Έτσι οι Εβραίοι έφτασαν σε μια τυπολατρία. Ο Θεός δεν θέλει τέτοιο πράγμα. Γι' αυτό και τους λέγει, ενώ ο ίδιος εθέσπισε το θέμα των θυσιών, τους λέγει, τι ήρθες και μου προσφέρεις ζώα? Δηλαδή, ακούστε τι ωραίο, είναι σε έναν ψαλμό, δεν θυμούμαι σε ποιο ψαλμό. Δηλαδή, δεν μου λες, όλα τα ζώα του αγρού και του δάσους ποιανού είναι? Δικά μου δεν είναι? Κι αν υποτεθεί ότι πείνασα, θα σε ρωτήσω για να σφάξω να φάω? Λέει ο Θεός. Αν υποτεθεί, ο Θεός δεν τρώει, αν υποτεθεί όμως ότι πείνασα, θα σε ρωτήσω να πάω να σφάξω να φάω? Όλα δικά μου είναι. Τότε γιατί μου φέρνεις? Να με υποχρεώσεις? Να πεις ότι μου έφερες να φάω? Δεν θέλω. Θέλω εσένα, όχι τη θυσία σου, θέλω εσένα. Αν όμως εσύ εκφράσεις την προσφορά, προσέξτε αυτό το σημείο, του εαυτού σου, δια της θυσίας σου, τότε πραγματικά τη θέλω τη θυσία σου. Και αυτό ακριβώς είναι το μεγάλο θέμα, ότι ο Θεός θέλει το δώρο μας για να μας δώσει αντίδωρον. Θέλει τη ζωή μας για να μας δώσει τη ζωή του. Θέλει τον εαυτό μας για να μας δώσει τον εαυτό του. Θέλει την ανθρωπίνη ύπαρξή μας για να μας δώσει τη θεία του ύπαρξη. Δηλαδή στην δόση θέλει, δίδει αντίδοση. Αυτός είναι ο λόγος